Συνάντηση με τους εκπροσώπους των αγροτών εδώ του νομού μας, όπου μου επιδόθηκε ψήφισμα με το συνολικό αριθμό των αιτημάτων τους και το θέμα των κινητοποιήσεων που πρόκειται να γίνει στην δική μας περιοχή. Κατανοητά τα αιτήματά τους και σε εύλογο βαθμό κοιτάξαμε να τα μεταφέρουμε στη χθεσινή μας συνάντηση και στον Υπουργό Γεωργίας. Πήραμε κάποιες δεσμεύσεις ότι ένα μέρος των αιτημάτων, κυρίως αυτά που αφορούν τα δάνεια σχετικά με τα επιτόκια και σε ό,τι αφορά την τιμή της κιλοβατόρας στο ηλεκτρικό ρεύμα για τις αρδεύσεις, είναι υποδιαπραγμάτευση με τους αρμόδιους φορείς, τράπεζες δηλαδή και ΔΕΗ, και νομίζω ότι στο μέτρο του εφικτού θα υπάρξει αποτέλεσμα. Σε ό,τι αφορά τα άλλα ζητήματα των γρήγορων καταβολών, των αποζημιώσεων, την καταβολή και την επιστροφή του πετρελαίου και αυτά, είναι σε αυτά που έχει εξαγγείλει το Υπουργείο και σε όλα ό,τι έχει διαπραγματευτεί, θα υλοποιηθούν στο ακέραιο. Αυτό μας διαβεβαίωσε ο κύριος Τσαφτάρης στη χθεσινή μας συνάντηση, μιας και τον είδαμε για άλλο θέμα αλλά και για αυτά το ζήτημα συζητήσαμε. Οι αγρότες εδώ του νομού μας, όπως μου ανέφεραν, μετά το ψήφισμα θα κάνουν μια συμβολική κατάληψη εδώ της Περιφερειακής Ενότητος και θα αποχωρήσουν ειρηνικά. Δεν θα υπάρξει κλείσιμο δρόμου εδώ για την ευρύτερη περιοχή τη δική μας και νομίζω ότι κινούνται μέσα στα πλαίσια της σόφρονος αντιμετώπισης των προβλημάτων, καθότι η δημοσιονομική πολιτική και τα δημοσιονομικά της χώρας νομίζω ότι είναι σε τέτοια κατάσταση που δεν επιτρέπουν μεγάλες παροχές στην τάξη των αγροτών.